Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Το θέμα μας είναι τα προκαταρκτικά αποτελέσματα για την εκτίμηση της υπατικής ίνωσης με ελαστογραφία στην αυτοάνωση υπατήτιδα. Η αυτοάνωση υπατήτιδα αποτελεί μια χρόνια υπατική νόσο που χαρακτηρίζεται από την παρουσία σημαντικού βαθμού πολυκλονικής υπεργαμασφαιρινεμίας, αυτοαντισωμάτων, χαρακτηριστικών HLA αντιγόνων, περιπηλαίας υπατήτιδα στη βιοψία ύπατος και ευνοϊκής ανταπόκρισης στην νοσοκατασταλτική αγωγή. Στα διαγνωστικά κριτήρια της αυτοάνωσης υπατήτιδας που έχουν απλοποιηθεί το 2008, η βιοψία ύπατος θεωρείται υποχρεωτικό προαπαιτούμενο για να τεθεί η διάγνωση. Τίθενται όμως ερωτήματα: πώς εκτιμάται η ίνωση όταν δεν μπορεί να γίνει βιοψία και μπορεί να παρακολουθούμε μη επεμβατικά την πρόοδο της ίνωσης? Από τις χρόνιες υιογενείς υπατήτης, στη βιβλιογραφία φαίνεται ότι η εκτίμηση της ίνωσης έχει καθιερωθεί με τη μέθοδο της ελαστογραφίας. Ποσοτικοποιείται η ίνωση έως 7 κιλοπασκάλ ήπια ίνωση, 9,5 σημαντική, 12,5 σοβαρή και πέρα από εκεί μιλάμε για κύρωση. Δεδομένα υπάρχουν και για τα αυτοάνωσα νοσήματα του ύπατος. Στην πρωτοπαθή χολική χολαγκίτιδα σε 103 ασθενείς, η ελαστογραφία φάνηκε να είναι ο καλύτερος μη επεμβατικός δείκτης της ίνωσης, όπως βλέπουμε αριστερά τα διαγράμματα. Ενώ σε πενταετή παρακολούθηση 150 ασθενών, φάνηκε ότι η αύξηση των τιμών της ελαστογραφίας σχετίζεται με χειρότερη πρόγνωση, ειδικά για το στάδιο F4. Παρόμοια και τα αποτελέσματα για την πρωτοπαθή σκληρετική χολαγκίτιδα, καθώς σε 73 ασθενείς η ελαστογραφία φάνηκε να σχετίζεται σημαντικά με την ιστολογική ίνωση, ίσως μια αλληλοεπικάλυψη για τα στάδια F3 και F4, ενώ σε μέση παρακολούθηση 4 ετών 168 ασθενών φάνηκε ότι οι τιμές της ελαστογραφίας έχουν προγνωστική σημασία πάλι για το στάδιο F3 και F4. Όσον αφορά και την αυτοάνωση υπατήτηδα, τα δεδομένα είναι περιορισμένα και αντικρουόμενα. Σε μία μελέτη 94 ασθενών με αυτοάνωση υπατήτηδα, φάνηκε πολύ καλή συσχέτιση των τιμών ελαστογραφίας με την ιστολογία για τη διάγνωση της κύρωσης, αλλά και για τη διάκριση μεταξύ σοβαρής και μη σοβαρής σύνωσης. Αλλά η ιστολογική δραστηριότητα επηρέαζε τις μετρήσεις τους πρώτους 6 μήνες στη διάγνωση και την έναρξη της ανοσοκαταστολής. Σε μία άλλη μελέτη 100 ασθενών, φάνηκε επίσης πολύ καλή συσχέτιση των τιμών της ελαστογραφίας με την ιστολογία για τη διάγνωση της κύρωσης, αλλά εδώ η ιστολογική δραστηριότητα δεν φάνηκε να επηρεάζει τις μετρήσεις. Ο σκοπός της δικιάς μας μελέτης είναι να παρουσιάσουμε τα στοιχεία μας για τη διαγνωστική ακρίβεια της ελαστογραφίας στη μη επεμβατική εκτίμηση της υπατικής ίνωσης σε ασθενείς με αυτοάνωση υπατήτηδα. Από τους 228 ασθενείς με καλά τεκμηριωμένη αυτοάνωση υπατήτηδα που παρακολουθούνται στο κέντρο μας, ανιχνεύσαμε αναδρομικά 78. Από αυτούς, 46 είχαν υποβληθεί σε βιοψία και ύπατος και ταυτόχρονα και σε ελαστογραφία και οι υπόλοιποι 32 κατά τη διάρκεια της παρακολούθησης. Συσχετίσαμε τις τιμές ελαστογραφίας με το ιστολογικό στάδιο, την ιστολογική δραστηριότητα και τις βιοχημικές παραμέτρους, ενώ προσπαθήσαμε να υπολογίσουμε και το βέλτιστο κατόφ των τιμών ελαστογραφίας για την εκτίμηση της σοβαρής ίνωσης. Αριστερά βλέπουμε τις τιμές των βιοχημικών παραμέτρων, δεξιά βλέπουμε ότι η πλειοψηφία των ασθενών βρίσκονταν με ήπια και μέτρια νεκροφλεγμονώδη δραστηριότητα, ενώ ένα 60% ήταν σε ήπια ίνωση, ένα 20% σε σημαντική και τα υπόλοιπα σε σοβαρή και κύρωση. Η στατιστική μας ανάλυση έδειξε ότι η ελαστικότητα του ύπατος παρουσίασε ισχυρή συσχέτιση με το ιστολογικό στάδιο της νόσου, ενώ για τη διάγνωση της σοβαρής κύρωσης το βέλτιστο κατόφ ορίστηκε στα 9 κιλοπασκάλ με μια περιοχή κάτω από την καμπύλη στα 0,8, ευαισθησία 80% και ειδικότητα 71%. Αυτό που παρατηρήσαμε ήταν όμως ότι οι τιμές της ελαστογραφίας παρουσίασαν θετική συσχέτιση με την νεκροφλεγμονώδη δραστηριότητα της τιμής ALT και AST, όπως βλέπουμε στα διαγράμματα, και επιλέξαμε μια υποανάλυση όπου εξαιρέθηκαν οι ασθενές με τιμές ALT πάνω 3 φορές των φυσιολογικών τιμών. Οπότε εδώ για τη διάγνωση της σοβαρής κύρωσης, το κατόφ μετατοπίστηκε στα 7,7 κιλοπασκάλ με μια περιοχή κάτω από την καμπύλη 0,8 και η δυνητικότητα να ανέρχεται στο 84%. Συμπερασματικά, λοιπόν, η ελαστογραφία είναι μια μέθοδος που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την εκτίμηση της ίνωσης στην αυτοάνωση υπατήτηδα, κυρίως όταν η νόσος είναι σε ύφεση. Έτσι, μπορούμε ουσιαστικά να παρακολουθήσουμε μακροχρόνια ασθενείς που βρίσκονται σε θεραπεία συντήρησης ή έχουν διακόψει την ανοσοκαταστολή, ακόμα και σε περιπτώσεις που δεν είναι εφικτή βιοψία ύπατος. Σημαντικό να πούμε ότι στον πληθυσμό των ασθενών με αυτοάνωση υπατήτηδα που μελετήσαμε, το βέλτιστο κατόφ φάνηκε να είναι στα 7,7 κιλοπασκάλ, χαμηλότερο συγκριτικά με το cut-off των χρόνιων υπατητίδων και είναι ένα έβριμα το οποίο χρήζει περαιτέρω μελέτη σε ένα μεγαλύτερο αριθμό ασθενών. Σας ευχαριστώ.